Καλύτερος gamer σε όλη την Ελλάδα. Παίζω πολλά GTA και FIFA 17. Ο στόχος μου μεγάλος είναι να κερδίσω. Προσπαθώ όλους τους gamers συνέχεια να ξεσκίσω και συνέχεια να νικώ. Η προσπάθεια αυτή στο τέλος θα αποδώσει. Είναι απλό και όχι δύσκολο. Είμαι ο καλύτερος gamer σε όλη την Ελλάδα. Παίζω πολλά GTA και FIFA 17. Ο στόχος μου μεγάλος να κερδίσω. Προσπαθώ όλους τους gamers να κερδίσω, να ξεσκίσω και συνέχεια να νικώ. Η προσπάθεια αυτή στο τέλος θα αποδώσει. Είναι απλό και όχι δύσκολο. Games. Και αν σας άρεσε το βίντεο κάντε ένα like, subscribe και άλλα πολλά.